Εκείνη τη μανούλα μου τη δόλια κοντεύω να την τρελάνω. Ξεκινάω να φτιάξω νύχια και βλέπει το φουρνάκι. Α, μου λέει, τι είναι αυτό? Της λέω, φουρνάκι. Τι φουρνάκι, παιδί μου, τόσο μικρό? Μου λέει, τι θα ψήσεις? Ρε μαμά, τα νύχια, της λέω. Καλά, μου λέει, και εμείς τα τρώγαμε όταν ήμασταν μικρά. Εσείς τα ψήνετε κιόλας. Την έχω τρελάνει την καημένη. Λοιπόν, κουτιών συνέχεια. Αυτό εδώ το κουτάκι περίμενε υπομονετικά. Δεν ξέρω κι εγώ πόσο καιρό έχω που το έχω φτιάξει. Κουτί από μπισκότα, μεταλλικό. Κανένα ενδιαφέρον σαν κουτί, αλλά θα το κάνουμε να έχει. Έχω φτιάξει αυτό το διακοσμητικό με πυλό εδώ και πάρα πολύ καιρό. Πέρασα λίγο στόχο από πάνω γιατί είχε ένα σχεδιάκι το οποίο ήθελα να καλύψω και θα έρθω με κόλλα ντεκουπάζ να περάσω την επιφάνεια για να κάνω αυτήν εδώ την υπέροχη παράσταση, να την κολλήσω στο επάνω μέρος του κουτιού μου. Το υπόλοιπο θα δω πώς θα εξελιχθεί. Θα πάρω λοιπόν την κόλλα. Λοιπόν, θα πάρω μία διαφάνεια, να βρέξω λίγο το χαρτί για να μπορέσει να ενσωματωθεί καλύτερα, αν και είναι ήδη αρκετά λεπτό. Ωραία. Και θα έρθω να το κολλήσω. Το κολλάμε πάρα πολύ καλά με ακτινωτές κινήσεις για να φύγει ό,τι περίσσευμα από κόλλα μπορεί να έχει κάτω από το χαρτί. Επίσης χρησιμοποιούμε τη ζελατίνη για να μην μας χαλάσει η επιφάνεια του χαρτιού που ακόμα δεν έχει περαστεί με βερνίκι για να είναι προστατευμένη. Γιατί είναι μια απλή φωτοτυπία. Στη συνέχεια θα περάσω κόλλα και πάνω από το χαρτί μου. Και φυσικά δεν θα ξεχάσω να περάσω βερνίκι αμέσως μόλις στεγνώσει η κόλλα. Τέλεια. Θα το αφήσω να στεγνώσει για να έρθω με το βερνίκι μου. Λοιπόν, κόλλησα, ξέρω προχώρησα χωρίς εσάς, αλλά δυστυχώς το τηλέφωνο μου είχε γεμίσει από δεδομένα και βίντεο και δεν είχα περιθώριο να το γράψω, οπότε έκανα εργασίες χωρίς να γράψει στην ουσία. Οπότε λοιπόν θα σας εξηγήσω τι έχω κάνει. Κόλλησα αυτήν εδώ την υπέροχη δαντελίτσα, κόλλησα και την τρέσα μου, την ξυλόγλυπτη, στο επάνω μέρος του κουτιού μου και στο κάτω. Νομίζω ότι είναι μια διαδικασία η οποία λίγο πολύ όλοι τη γνωρίζετε. Προχώρησα στο εσωτερικό για να μην φαίνεται αυτό το μεταλλικό το άσχημο. Πέρασα με Powerpol όπως και στο στρογγυλό το κουτί, το οποίο εκτός από πολύ ωραίο έγινε και πάρα πολύ ανθεκτικό περνώντας το Powerpol, δηλαδή το καπάκι εκεί που ήταν πολύ εύθραυστο, τώρα έχει γίνει ατσαλένιο. Με το Powerpol λοιπόν, εκτός από το να κολλήσω, πετυχαίνω και να κάνω πολύ ανθεκτική την κατασκευή μου. Για να φύγει αυτό λοιπόν το άχαρο σιδερένιο εσωτερικό, έβαλα χαρτί από scrapbooking που είναι πιο σκληρό από το ριζόχαρτο, όπως και στο εσωτερικό του κουτιού μου με την ίδια διαδικασία ακολούθησα ακριβώς αυτό. Κόλλησα το χαρτί μου, έχω να βάλω και στα πλαϊνά μου, θα περάσω Powerpol λοιπόν και θα κολλήσω και τα υπόλοιπα πλαϊνά μου. Η εσωτερική διαδικασία διακόσμησης ενός κουτιού νομίζω ότι είναι εξίσου σημαντική όσο και η εξωτερική. Οπότε λοιπόν καλό είναι να δίνουμε σημασία στο πώς θα διακοσμηθεί και στο εσωτερικό ένα κουτί.
Αφού κόλλησα τα χαρτιά μου, θα έρθω και θα περάσω όλο το εσωτερικό με Powerpol για να μου δώσει και την ακαμψία που θέλω, να είναι ένα εσωτερικό χωρίς να έχω πρόβλημα από τα χαρτιά μου. Θα το αφήσω να στεγνώσει πάρα πολύ καλά, όπως άφησα να στεγνώσει και το καπάκι μου, και μέχρι να στεγνώσει το κουτί, εγώ θα έρθω να βάψω την επιφάνεια του κουτιού με το υπέροχο Palladium, γιατί είναι ακριβώς στις αποχρώσεις που έχει η παράστασή μου. Θα ξεκινήσω λοιπόν και θα βάψω. Έχουμε φροντίσει να περάσουμε με βερνίκι την παράστασή μας για να μπορούμε, αν κάπου μας λερωθεί, να μπορούμε να τη σκουπίσουμε, να την καθαρίσουμε, και συνεχίζουμε βάφοντας την δαντέλα και φυσικά και την ξυλόγλυπτη τρέσα που έχουμε χρησιμοποιήσει. Και συνεχίζω το βάψιμο, τελείωσα το καπάκι μου. Θα χρειαστώ λίγο περισσότερο εδώ γιατί ξεσπρίζει λίγο η δαντέλα. Ωραία. Με το ίδιο χρώμα θα συνεχίσω το υπόλοιπο κουτί μου. Όταν θα χρησιμοποιείτε το μορομάντιλο εκμετή θα το στείλετε λίγο ή θα το δουλεύετε, έτσι ώστε να μην έχει τόσο πολύ υγρό και τραβάει όλο το χρώμα, να μπορεί να το κάνει να μπορούμε να το κάνουμε με έλεγχο.
Στη συνέχεια πήρα λίγο από το πράσινο το ακριλικό της Ταμπερία το αβοκάντο με λίγο μπέρντα αμπερ καφέ, τα ανακάτεψα ελαφρώς και ήρθα με αυτή τη μίξη και περνάω πάνω από το παλάντιο. Σαν ένα ελαφρύ dry brush θα το έλεγα. Λοιπόν, θα ήθελα να σας πω το φάουλ που έκανα εδώ. Κανονικά, για να περάσετε, να πάτε πάνω από το χρώμα κυμολίας, αφού δεν έχει περάσει και το ενδεδειγμένο χρονικό διάστημα για να κλειδώσει από μόνο του. Ούτως ή άλλως όμως, θα πρέπει να περαστεί με βερνίκι και μετά να κάνουμε οποιαδήποτε διεργασία θέλουμε από πάνω. Εδώ λοιπόν έπρεπε να το έχω περάσει πρώτα με το βερνίκι και μετά να έρθω με το ακριλικό να δουλέψω. Τώρα εγώ βέβαια θα δουλέψω χωρίς αυτό το βήμα. Εσείς όμως, όταν θα θέλετε να επέμβετε πάνω από τα χρώματά σας, καλό είναι στο αρχικό να περάσετε ένα στρώμα βερνικιού, έτσι ώστε να κλειδώσετε το χρώμα σας και από πάνω να κάνετε όποια εργασία θέλετε, χωρίς να φοβάστε ότι θα σας ξεβάψει από κάτω το χρώμα. Γιατί εγώ τώρα δεν μπορώ να δουλέψω έντονα εδώ, ούτε να σβήσω έντονα, ούτε να επέμβω έντονα, γιατί θα μου φύγει τελείως το παλάντι μου από κάτω. Οπότε λοιπόν να προσέχετε. Και καλώς έγινε τώρα το φάουλ αυτό, για να το τονίσω και να το αποφεύγετε στα έργα σας. Πήρε βέβαια μια εκπληκτική απόχρωση, παρόλο που δεν το έχω περάσει με το βερνίκι. Απλά θέλει πιο μεγάλη προσοχή στο σβήσιμό του. Αλλά η απόχρωση που πήρε είναι απίστευτη. Και συνεχίζω με το καπάκι μου, το οποίο είπαμε ότι θα πρέπει να το έχετε περάσει πρώτα με βερνίκι το χρώμα, για να μπορέσουμε να επέμβουμε και να σβήσουμε άφοβα. Παίρνει μια απίθανη απόχρωση, θα έλεγα. Πολύ ωραία. Κάθε έργο να ξέρετε ότι θα είναι και μια καινούρια δοκιμασία όσον αφορά αυτά που δοκιμάζετε, πώς θα αντιδράσουν. Δεν χάλασε ο κόσμος να πάτε ενάντια στους κανόνες, γιατί μπορεί να σας βγάλει ένα εκπληκτικό αποτέλεσμα. Όπως εμένα αυτή τη φορά που δεν πέρασε το βερνίκι πάνω από το αρχικό χρώμα. Φυσικά στο μοτίβο μου δεν ξέχασα να περάσω το βερνίκι. Εδώ όμως δεν έχω περάσει βερνίκι, γιατί μου άρεσε εκπληκτικά το αποτέλεσμα που πήρα εδώ. Οπότε λοιπόν δεν μπήκα στη διαδικασία να περάσω με βερνίκι το επάνω μέρος από το καπάκι, γιατί ήθελα ξανά
να πάρω ένα ανάλογο αποτέλεσμα. Και όντως λοιπόν το αποτέλεσμα με δικαίωσε. Θα έρθει φυσικά και το χρυσό που θα κάνει ακόμα πιο έντονο τη δαντέλα μου και θα συνεχίσω και στην άλλη πλευρά. Έχω τελειώσει με τις εργασίες μου, θα έρθω με την πατίνα την ούμπρα να περάσω μέσα στις ενώσεις του κουτιού μου, να το παλαιώσω. Θα έρθω να περάσω, είπαμε, το βερνίκι οπωσδήποτε, δεν το ξεχνάω. Απ' έξω δεν περνάω την πατίνα την ούμπρα γιατί έχω κάνει την παλαίωσή μου με το υπέροχο συνδυασμό του καφέ, του burnt umber, του ακριλικού με το αβοκάντο από τα ακριλικά της σταμπερία. Χρησιμοποιώ πάντα το ματ, το βερνίκι, μου αρέσει πάρα πολύ να είναι φυσικό το αποτέλεσμα και να μην γυαλίζει. Όχι βέβαια σε όλες τις περιπτώσεις, είναι και κάποιες περιπτώσεις που είναι ωραίο. Αλλά στην προκείμενη περίπτωση τώρα, όταν θέλουμε ένα παλαιωμένο αποτέλεσμα, δεν μπορεί να γυαλίζει, η αλήθεια είναι. Και αυτό έχω πετύχει μια υπέροχη, πραγματικά παιδιά, έχω ξετρελαθεί με την απόχρωση. Θα αφήσουμε να στεγνώσει το βερνίκι μας και θα έρθουμε με την πατίνα την χρυσή, την τζεράντικα, την οποία λατρεύω και την οποία θα βρείτε φυσικά στο χειροκάματο, όπως και όλα τα προϊόντα της. Σταμπερία, Βεντάρτε, Γκρέκο, τα πάντα θα βρείτε όλα στο χειροκάματο. Και αφού στεγνώσει το βερνίκι μου, θα έρθω να περάσω την πατίνα. Παίρνω λοιπόν την υπέροχη πατίνα μου και ξεκινάω από αυτή την υπέροχη πρέσα που μου δίνει την πολυτέλεια. Μου φαίνεται σαν να έχω κουμπάκια από πάνω από τις λατρεμένες πρέσες μου, από την Dart Elastic Wool. Και θα έρθουμε να δώσουμε μια υποψία πολυτέλειας και στη δαντέλα μας, γιατί το σηκώνει η παράσταση.
Νομίζω πως το σηκώνει αρκετά. Θέλω πολύ ελαφρύ να μπει το χρυσό εδώ σε ορισμένα σημεία του επάνω μέρους. Αν και ταιριάζει υπέροχα με αυτό το χρωματισμό. Το λατρεύω. Τόσο. Δεν θα βάλω άλλο χρυσό. Νομίζω είναι υπεραρκετό. Το κουτί μου ολοκληρώθηκε. Έχω μόνο να κάνω το κάτω μέρος. Αλλά νομίζω ότι μέχρι αυτό εδώ το στάδιο έγινε ονειρεμένο. Δεν συμφωνείτε? Ελπίζω να σας αρέσει και να σας οδηγήσει και εσάς σε καινούριους δρόμους δημιουργίας. Και κάπως έτσι περνάνε οι μέρες μας, με χαμόγελο. Γι' αυτό να μην ξεχνάτε ούτε μια μέρα να χαμογελάτε. Φιλιά πολλά.